Βράδυ Τρίτης είμαστε εδώ στο στούντιο του ΟΠΑΠ για τις δύο απόψινές κληρώσεις. Πολύ μεγάλη κλήρωση για τον Τζόκερ, μαζί και η κλήρωση του πρώτου. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε? Καλησπέρα σας. Είμαστε πανέτοιμοι για τη σημερινή κλήρωση του Τζόκερ και πρώτο. Εκ μέρους της Επιτροπής, ευχόμαστε σε όλους τους συμμετέχοντες καλή τύχη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παυλίνα, είναι όλα έτοιμα. Ο λόγος σε εσένα. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα. Γεια σας, αγαπητοί παίκτες. Τρίτη 29 Απριλίου με Τζόκερ και 4.300.000 ευρώ τουλάχιστον στην πρώτη κατηγορία. Και θυμηθείτε ότι πλέον μπορείτε να παίζετε Τζόκερ και στο papoline.gr ή στο Papoline App, το νέο online προορισμό, όπου βρίσκετε όλα τα αγαπημένα σας παιχνίδια αριθμών του ΟΠΑΠ. Επίσης, μπορείτε να παρακολουθείτε τη ζωντανή μετάδοση των κληρώσεων του Τζόκερ και του πρώτο, εκτός από το κανάλι του ΟΠΑΠ στο YouTube, τώρα και στο papoline.gr, αλλά και μέσω του Papoline App. Ακολουθεί και κλήρωση πρώτο με 150.000 ευρώ στην πρώτη κατηγορία. Η ώρα είναι 10 και ζωντανά από το στούντιο του ΟΠΑΠ ξεκινάμε με τα δικά σας ερωτήματα. Μας ρωτάτε συχνά για τις συνθήκες φύλαξης των σφαιριδίων κληρώσεων του ΟΠΑΠ. Ελάτε να παρακολουθήσουμε μαζί το βίντεο που ακολουθεί. Το δωμάτιο φύλαξης των σφαιριδίων βρίσκεται μέσα στο στούντιο κληρώσεων και η πρόσβαση σε αυτό είναι περιορισμένη. Μέσα σε αυτό φυλάσσονται οι υπολογιστές και οι ζυγαριές ακριβίας που χρησιμοποιούνται για τον έλεγχο των σφαιριδίων πριν από κάθε κλήρωση, καθώς και τα σετ σφαιριδίων για όλα τα παιχνίδια, μέσα σε ειδικά ερμάρια με κλειδαριά ασφαλείας. Το δωμάτιο φύλαξης προστατεύεται διαρκώς από εξωγενείς κλιματικούς ή ανθρώπινους παράγοντες και η είσοδος σε αυτό επιτρέπεται αυστηρά στα μέλη της Ανεξάρτητης Επιτροπής Κληρώσεων που ορίζεται από το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού, καθώς και σε εξουσιοδοτημένο προσωπικό του ΟΠΑΠ. Ξεκινάμε λοιπόν με την κλήρωση του Τζόκερ που θα μοιράσει τουλάχιστον 4.300.000 ευρώ στην πρώτη κατηγορία. Γιάννη, ερχόμαστε σε σένα για ποσά και κατηγορίες αναλυτικά. 4.398.567 ευρώ και 93 λεπτά θα μοιράσει η πρώτη κατηγορία του Τζόκερ. 100.000 ευρώ θα πάρει κάθε τυχερό στη δεύτερη κατηγορία με 5 σωστές προβλέψεις και 2.500 ευρώ στην τρίτη κατηγορία 4+1. Να ευχηθούμε καλή τύχη σε όλους. Φύγαμε. Πρώτος αριθμός το 9. Πρώτος τυχερός αριθμός είναι ο αριθμός 9. Δεύτερος αριθμός το 32. Δεύτερος αριθμός, ο αριθμός 32. Τρίτος αριθμός το 38. Τρίτος αριθμός, ο αριθμός 38. Τέταρτος αριθμός το 45. Τέταρτος αριθμός, ο αριθμός 45. Η τυχερή πεντάδα συμπληρώνεται με τον αριθμό 39. Τελευταίος αριθμός, ο αριθμός 39. Οι τυχεροί αριθμοί του Τζόκερ είναι 9, 32, 38, 45, 39. Και μέχρι να διάσει η κληροτίδα, να σας θυμίσω τα δύο σημεία ανανέωσης του νέου Τζόκερ. Πρώτον, 100.000 ευρώ σε κάθε νικητή της δεύτερης κατηγορίας και δεύτερον, τουλάχιστον 1 εκατομμύριο ευρώ στην πρώτη κατηγορία από την πρώτη κιόλας κλήρωση. Και όπως βλέπουμε, η κληροτίδα άδειασε. Γιάννη. 20 μπαλάκια θα είναι σε πολύ λίγο μέσα στην κληροτίδα για να βρούμε τον αριθμό Τζόκερ που θα συμπληρώσει την νικήτρια στήλη και θα οδηγήσει τους τυχερούς στα 4.398.000 ευρώ. Τζόκερ για σήμερα, αριθμός 18.
Τυχερός αριθμός Joker είναι ο αριθμός 18. Ολοκληρώθηκε η κλήρωση του Joker και οι αριθμοί μας είναι 9, 32, 38, 45, 39, τυχερός αριθμός Joker το 18. Θα επαναλάβω και με αριθμητική σειρά. 9, 32, 38, 39, 45, τυχερός αριθμός Joker το 18. Και συνεχίζουμε την κλήρωση του πρώτου που θα μοιράσει τουλάχιστον 150.000 ευρώ στην πρώτη κατηγορία. Γιάννη, ερχόμαστε σε σένα ξανά για ποσά και κατηγορίες. 150.000 ευρώ θα μοιράσει η πρώτη κατηγορία του πρώτο. 25.000 ευρώ θα πάρει κάθε τυχερός στη δεύτερη κατηγορία με 6 σωστές προβλέψεις και 2.500 ευρώ στην τρίτη κατηγορία με 5 σωστές προβλέψεις. Καλή τύχη να ευχηθούμε ξανά, ελάτε μαζί μου. Πρώτος αριθμός το 8. Δεύτερος αριθμός το 1. Τρίτος αριθμός το 1. Τέταρτος αριθμός το 0. Πέμπτος αριθμός το 8. Έκτος αριθμός το 3. Έβδομος και τελευταίος αριθμός το 8. Ολοκληρώθηκε η κλήρωση του πρώτου και ο αριθμός είναι 8, 1, 1, 0, 8, 3, 8. Θα επαναλάβω, 8, 1, 1, 0, 8, 3, 8. Πάμε να θυμηθούμε και τους τυχερούς αριθμούς του Joker. 9, 32, 38, 39, 45, τυχερός αριθμός Joker το 18. Άρα και έχουμε νικητή jackpot. Πάμε να δούμε. Στη σημερινή κλήρωση έχουμε jackpot. Στην επόμενη κλήρωση, το ποσό που θα διανεμηθεί στους νικητές της πρώτης κατηγορίας είναι 4.600.000 ευρώ. Καλό σας βράδυ και θυμηθείτε, μπορείτε να παίξετε Joker στο κοντινό σας κατάστημα ΟΠΑΠ ή στο opapoline.gr. Επόμενη κλήρωση αύριο Τετάρτη με λότο και 10.000 ευρώ κάθε μήνα για 10 ολόκληρα χρόνια στην πρώτη κατηγορία. Μέχρι τότε ζήστε το παιχνίδι.